Φορείς της Κρήτης ενώνουν δυνάμεις για τον ορθολογικό επανασχεδιασμό του ενεργειακού χάρτη της Κρήτης. Μεταξύ άλλων, ζητούν την άρση του χαρακτηρισμού του ηλεκτρικού δικτύου της Κρήτης ως κορεσμένου σε σχέση με την εγκατάσταση σταθμών ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Περισσότερα θα συζητήσουμε με τον καθηγητή στο τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο, κύριο Δημήτρη Κατσαπρακάκη, που είναι δίπλα μου στο στούντιο. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκα. Και εγώ σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση. Αρχικά, νομίζω είναι η πρώτη φορά που φορείς της Κρήτης τόσο συντονισμένα κάνουν μια προσπάθεια που αφορά στο ενεργειακό χώρο του νησιού. Ακριβώς. Και είναι κάτι πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Αυτό που αναδύθηκε από την εκδήλωση της 30ης Μαρτίου στο Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδας είναι ότι πραγματικά οι φορείς της Κρήτης έχουν συνειδητοποιήσει το πρόβλημα, την απειλή της πλήρους δέσμευσης του ενεργειακού χώρου από 2-3 επενδυτές μεγάλου μεγέθους και αποφάσισαν συστρατευμένα, συντονισμένα να αναλάβουν δράση με τελικό στόχο την αναδιανομή του ενεργειακού χώρου και την μεγιστοποίηση των προσδοκόμενων κοινωνικών και οικονομικών ωφελών για τους πολίτες, τους φορείς της Κρήτης, έτσι ώστε αυτή η διαδικασία, η οποία ονομάζεται ενεργειακή μετάβαση, να αποτελέσει ένα πραγματικά μοχλό αειφόρας ανάπτυξης για όλους τους πολίτες του νησιού μας. Να μας το κάνετε λίγο πιο κατανοητό. Τι πάει να πει, γιατί κάνατε λόγο για απειλή, για μεγάλους επενδυτές. Φαίνεται κατηλημμένος ο ενεργειακός χώρος του νησιού. Θα πρέπει να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα ότι η Κρήτη και γενικότερα όλα τα νησιά της Ελλάδας, ένας λόγος παραπάνω όμως η Κρήτη, λόγω του ότι έχει ευρείες δραστηριότητες κτηνοτροφικές, αγροτικές, άρα από εκεί προκύπτει και η βιομάζα, που μαζί με το υλικό και το ηλιακό δυναμικό συνθέτουν μία συνολική ενεργειακή πηγή, η οποία καθιστά κατά τάση την Κρήτη σε μία από τις πλουσιότερες ενεργειακά περιοχές στον πλανήτη. Αυτό το λέω με κάθε επίγνωση της βαρύτητας. Ένας ενεργειακός πλούτος, ο οποίος δυστυχώς μέσα από τις διαδικασίες οι οποίες προβλέφθηκαν και εφαρμόστηκαν τα τελευταία 15 χρόνια, λίγο ως πολύ έχει δεσμευτεί. Έχει δεσμευτεί κυρίως από δύο μεγάλες άδειες για αιωλικά πάρκα συνολικής ισχύως, αρχικά 2 γιγαβάτ και από το 2021 1 γιγαβάτ συνολικά. 1 γιγαβάτ οι οποίες δεσμεύουν σχεδόν το σύνολο του διαθέσιμου γεωγραφικού χώρου, γιατί δεν είναι μόνο το πόση ισχύ μπορεί να απορροφήσει η ηλεκτρική υποδομή, τα δίκτυα, οι υποσταθμοί. Είναι και πόση ισχύ μπορούμε να χωροθετήσουμε στις διαθέσιμες εκτάσεις της Κρήτης, λαμβάνοντας υπόψη όχι μόνο τη διαθεσιμότητα αιωλικού ή ηλιακού δυναμικού, αλλά και μια σειρά από περιορισμούς, οι οποίοι επισέρχονται και επιβάλλονται μέσα από το αδειοδοτικό πλαίσιο, όπως είναι η διατήρηση, ας πούμε, των περιοχών Natura, η τήρηση αποστάσεων από ζώνες αρχαιολογικού ενδιαφέροντος κτλ. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αυτός ο ενεργειακός πλούτος, ο οποίος εάν αξιοποιηθεί από τους πολίτες της Κρήτης, μπορεί να αποτελέσει, μπορεί να αναδείξει την ενέργεια σε βασικό οικονομικό προϊόν. Βασικό προϊόν οικονομικής δραστηριότητας. Με τη συγκεκριμένη προσέγγιση, με τη συγκεκριμένη προοπτική, όπως ανοίγεται από τα σημερινά υφιστάμενα δεδομένα, δυστυχώς χάνεται. Χάνεται από το σύνολο του κρητικού λαού και γίνεται αντικείμενο αξιοποίησης ή καλύτερα εκμετάλλευσης από 2-3 μεγάλους επενδυτές. Που ουσιαστικά ούτε καν γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης, διότι απλώς δεν προχωρούν στην πράξη, δεν προχωρά κανένα έργο. Πολύ σωστά το είπατε. Είναι 2 αιτήσεις οι οποίες υποβλήθηκαν, 4 αιτήσεις συνολικά για να είμαστε ακριβείς. Οι 2 από αυτές αδειοδοτήθηκαν μέσα σε ένα διάστημα 1-2 ετών, το 2009 και το 2010. Εξαιτίας αυτών των μεγάλων αιτήσεων προκλήθηκαν όλες αυτές οι αντιδράσεις στην κρητική και νησιωτική κοινωνία, αλλά και στην υπηρετική Ελλάδα, κατά των αιωλικών πάρκων. Αποτέλεσμα προφανώς ήταν να δυσκολευτεί πάρα πολύ η διαδικασία υλοποίησης τους. Από την άλλη μεριά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτές οι αιτήσεις και άδειες είχαν μια βασική προϋπόθεση, βάσει της οποίας εξαιρέθηκαν από τις προβλεπόμενες ανταγωνιστικές διαδικασίες της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας, να αναλάβουν ως αναπόσπαστο τμήμα του έργου των, να διασυνδέσουν την Κρήτη με ανεξάρτητες υποθαλάσσιες καλωδιώσεις. Κάτι το οποίο απέτυχαν να υλοποιήσουν. Η Κρήτη πλέον και τα νησιά του Αιγαίου είναι υπό διαδικασία διασύνδεσης με έξοδα του ΑΔΜΕ, του Ελληνικού Δημοσίου, άρα πλέον δεν έχουν μια νομική υπόσταση. Άρα
όχι μόνο δεν επισπεύδουν τη διαδικασία αξιοποίησης των ΑΠΕ, που είναι ένα από τα βασικά επιχειρήματά τους, με στόχο την τελική επίτευξη των στόχων του Εθνικού Σχεδίου Ενέργειας και Κλίματος, αλλά το αντίθετο, επιβραδύνουν, γιατί δεσμεύουν γεωγραφικό χώρο. Εκεί που έχουν χωροθετηθεί δεν επιτρέπεται να αναπτυχθεί άλλη αίτηση, άλλη άδεια. Από την άλλη μεριά, προκαλούν όλες αυτές τις αντιδράσεις. Ο κόσμος είναι αποφασισμένος να μην τις δεχτεί, άρα ουσιαστικά είμαστε όλοι χαμένοι. Έχετε διαπιστώσει, επομένως, ότι η κατάσταση όπως έχει διαμορφωθεί ενδεχομένως να αντιβαίνει και σε κάποιες διατάξεις νόμου, ή απλώς υπάρχει μια ηθική υποχρέωση απέναντι στους κριτικούς για περαιτέρω ανάπτυξη? Πρώτα απ' όλα είναι προφανώς το θέμα της αξιοπρέπειας, το οποίο μας αφορά όλους. Αυτές οι ρυθμίσεις νομοθετικές που έγιναν, οι οποίες προφανώς δεν έχουμε τον χρόνο να τις αναλύσουμε, προσβάλλουν και την αξιοπρέπεια και την νοημοσύνη μας. Από την άλλη μεριά, άλλο το πραγματικά νόμιμο και άλλο το νομιμοφανές. Όταν καταλαμβάνεται γεωγραφικός και ενεργειακός χώρος εις βάρος, με πρόκληση σοβαρής ζημιάς προς τον κριτικό λαό, το οποίο μπορούμε να το αποδείξουμε. Σαφέστατα όλο αυτό δεν μπορεί παρά να είναι αντισυνταγματικό. Όταν λοιπόν κάτι είναι αντισυνταγματικό, δεν μπορεί να είναι νόμιμο. Μπορεί να είναι νομιμοφανές. Εσείς τι προτείνετε ουσιαστικά? Προτείνετε να προχωρήσει αυτή η ρύθμιση και ο σχεδιασμός για αυτό που λέμε ενεργειακές κοινότητες? Ακριβώς. Καταρχήν, πέρα από την ιδιότητα που αναφέρατε, θα πρέπει να πούμε ότι είμαι ένα από τα ιδρυτικά μέλη. Έχω αυτή την τιμή και τη χαρά της Μινώ Ενεργειακής Κοινότητας. Είναι η μεγαλύτερη κοινότητα στην Ελλάδα, βραβευμένη από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Έχουμε βάλει ως στόχο, όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά σε όλα τα νησιά, η ενεργειακή μετάβαση να υλοποιηθεί από φορείς οι οποίοι άρχονται από τις τοπικές κοινωνίες, με ευρεία συμμετοχή πολιτών, με τη συμμετοχή των φορέων τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα, ο στόχος μας εδώ και αυτό που ζητήσαμε μέσα από ένα κείμενο, στο οποίο καταλήξαμε και οι ΜΠΕΤΕ φορείς, οι συνδιοργανωτές της εκδήλωσης, θα πρέπει να τους αναφέρουμε, νομίζω, η Περιφέρεια Κρήτης, το Τεχνικό Επιμελητήριο, το Εμπορικό Βιομηχανικό Επιμελητήριο Ηρακλείου και το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο και η Μινώ Ενεργειακή. Ζητάμε λοιπόν πρώτα απ' όλα την ανάγλυση των αδειών αυτών, την απόρριψη των αιτήσεων που παραμένουν υπό αξιολόγηση για περισσότερα από 10 χρόνια, παραβιάζοντας μια σειρά από διατάξεις στην κείμενη νομοθεσία, μια σειρά από άλλες επίσης ρυθμίσεις εύλογες, απόλυτα προφανείς, και τελικά η ενεργειακή μετάβαση στην Κρήτη να ανατεθεί προσχεδιασμό στους φορείς της Κρήτης, στα ακαδημαϊκά ιδρύματα, στις ενεργειακές κοινότητες, στην τοπική αυτοδιοίκηση, στους τεχνικούς μας, στους ειδήμονες, στους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με το αντικείμενο. Έχουμε την τύχη να είμαστε σε ένα νησί που έχει 3 ακαδημαϊκά ιδρύματα, άρα αν δεν μπορούμε εμείς, μαζί με τις υπηρεσίες προφανώς που εμπλέκονται στην αδειοδότηση, σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να τις παρακάμψουμε, να προτείνουμε, να σχεδιάσουμε το καλύτερο για τον τόπο μας, δεν νομίζω ότι μπορεί να το κάνει αυτό κανείς άλλος. Για να γίνει και πιο δίκαια αυτή η διαδικασία ουσιαστικά και να δουν και οι κριτικοί ίσως και καλύτερες τιμές στην ενέργεια. Δεν είναι μόνο αυτό. Το πρώτο πράγμα που μπορούμε να επιτύχουμε είναι σαφέστατα να παράξουμε εμείς οι ίδιοι την ενέργεια που καταναλώνουμε. Με διάφορα έργα. Δεν αποκλείουμε καμία τεχνολογία. Αιωλικά, φωτοβολταϊκά, συμπαραγωγή από βιομάζα, ηλεκτρισμό και θερμότητας, τα πάντα. Το δεύτερο πράγμα είναι να παράξουμε ενέργεια η οποία θα πωλείται, άρα θα συμβάλλει με αυτόν τον τρόπο στην αύξηση του εισοδήματος του κάθε νοικοκυριού. Με αυτόν τον τρόπο πρακτικά μπορούμε να βελτιώσουμε το βιωτικό επίπεδο. Αυτό που λέμε στη Μινώ Ενεργειακή είναι ότι η ενέργεια μπορεί να γίνει το πρώτο προϊόν στο οποίο θα βασιστεί η οικονομική ανάπτυξη της Κρήτης και να απαγκιστρωθεί έτσι, δεν λέμε να την καταργήσουμε σε καμία περίπτωση, αλλά να απαγκιστρώσουμε αυτή τη τόσο ισχυρή εξάρτηση της τοπικής οικονομίας από τη γεωργία και τον τουρισμό. Κύριε Κατσαπραγάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβασή σας και την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να είστε καλά. Είστε αισιόδοξος ότι θα το πετύχετε? Είμαστε από τη φύση μας, λέω, οι κριτικοί λίγο ανήσυχοι και γι' αυτό έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα να βγάζουμε πρωτοπόρους. Πρωτοπορούμε λοιπόν γενικότερα όχι μόνο στην Ελλάδα, στην Ευρώπη ως ενεργειακή κοινότητα και πιστεύω ότι ναι, με τη βοήθεια όλων των κριτικών, όλων των φορέων της Κρήτης, το κάλεσμα είναι ανοιχτό, να συστρατευτούμε για να διεκδικήσουμε αυτό το οποίο πραγματικά θεωρούμε και είναι αντικειμενικά δίκαιο και εύλογο για όλους μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Γεια σας.